Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού με το DJI Flip. Το έχω κάτω όπως βλέπετε σήμερα. Ωραία, είναι πολύ ωραία μέρα σήμερα. Πουλάκια γύρω-γύρω. Σαν άνοιξη είναι, μόνο που δεν είναι ακόμα. Το έχω κάτω λοιπόν γιατί θα κάνουμε range test χρησιμοποιώντας σαν χειριστήριο το κινητό τηλέφωνο. Το Neo ήταν γύρω στα 10 μέτρα το πολύ. Έχω έρθει σε αυτή την τοποθεσία εδώ πέρα που βλέπετε γιατί υπάρχει δρόμος, θα το κρατήσω σε χαμηλό ύψος, αλλά έτσι κι αλλιώς υπάρχει δρόμος ούτως ώστε αν χάσει το σήμα να μπορέσω να πάω προς τα εκεί που είναι, να ξαναπιάσει σήμα για να το γυρίσω πίσω. Δεν έχει return to home και θα τσεκάρουμε και αυτό σήμερα. Οπότε πάμε να απογειωθούμε, δεν περιμένω και μεγάλες αποστάσεις, το βάζω στο manual control, ας το βάλουμε να γράφει κιόλας, πολύ ωραία, και απλά πατάμε το κουμπί take off για να απογειωθεί το DJI Flip. Όταν απογειώνεται με το κινητό τηλέφωνο, για κάποιο λόγο απογειώνεται σε αυτό το χαμηλό ύψος, ενώ όταν είμαστε με τον E3 ή το RC2 ανεβαίνει πιο πάνω, εκεί πέρα που ανεβαίνουν και τα Mini 4 Pro, γύρω στο 1,5 μέτρο δηλαδή. Λοιπόν, πάμε να δούμε, να φύγουμε λιγάκι προς τα πέρα, για να δούμε, λοιπόν, forward, να πάρω λίγο ύψος, δεν μας λέει και πόσο ύψος είμαστε, αλλά θα το πάω στο ύψος μου, περίπου εκεί ας πούμε, και θα πάω ίσια μπροστά. Να δούμε τι θα δούμε. Είχαμε κάνει ένα υποτυπώδες έτσι, όχι range test, αλλά να δούμε πώς δουλεύει. Προς το παρόν πιάνει ακόμα. Σκεφτείτε ότι στο κινητό τηλέφωνο έχω ανοιχτά υποχρεωτικά και Bluetooth και Wi-Fi. Και επίσης έχω και κοράκια εδώ πέρα, οπότε θα το κρατήσω χαμηλά. Προς το παρόν είναι τέρμα τα σήματα στο Flip. Και έχω φύγει, είμαστε στο 1,8 ύψος, δουλεύουν οι κάτω αισθητήρες. Από ό,τι βλέπω, σίγουρα πάντως έχει καλύτερη εμβέλεια από το Neo, έτσι. Δεν το συζητάω. Είμαι οπωσδήποτε... να είμαστε. Max Flight Distance Reached. Τώρα είναι εκεί πέρα κάτω, αν το βλέπετε. Πόσα μέτρα είναι? Δεν νομίζω να είναι καμιά... Τι να είναι, πόσο να είναι αυτό? Να είναι καμιά... Για 50 μου φαίνεται εμένα, να σας πω την αλήθεια. 100 μέχρι το τέλος. Και πάμε να γυρίσουμε προς τα πίσω. Βλέπετε μου κάνει λίγο περίεργα εδώ. Εγώ βλέπω ότι το σήμα μου δεν έπεσε καθόλου, απλά μου έβαλε κόφτη, που σημαίνει ότι το σήμα μας δεν χάθηκε καθόλου τη διάρκεια, έβαχε απλά κόφτη. Τώρα, να το πάω πιο ψηλά, να το φέρω λίγο και να το πάω έτσι λίγο πιο ψηλά, απλά δεν θα το πάω πάρα πολύ και δεν ξέρω που θα με κόψει, γιατί πάρα πολύ απλά δεν μπορώ να κάνω ελιγμούς. Σε περίπτωση που μας την πέσει κανένα κοράκι, δεν έχω αυτή τη δυνατότητα. Πάμε να δούμε. Αν δω κανένα κοράκι θα αρχίσω να κατεβαίνω προς τα κάτω. Και από ύψος για κινητό τηλέφωνο νομίζω πάρα πολύ καλά. Και συνεχίζει και ανεβαίνει. Είναι πάρα πολύ καλά, αλλά παιδιά, επειδή ακούω κοράκια να έρχονται και όπως σας είπα δεν έχω τη δυνατότητα ελιγμού, έρχεται ένα κιόλας ήδη, δεν ξέρω, μπορεί να φαίνεται, ελπίζω να μην μου την πέσει, δεν μου την πέφτει, εντάξει, απλά πέρασα από δίπλα. Από θέματα ελιγμών δεν έχω δυνατότητα, δεν έχουμε δυνατότητα να κάνουμε τέτοια πράγματα με το κινητό τηλέφωνο, οπότε κατεβαίνω. Πάντως από ύψος πολύ ικανοποιητικά. Από απόσταση έχει κόφτη και δεν μπορούμε να τον αλλάξουμε τον κόφτη αυτόν, να τον βάλουμε πιο μακριά. Οπότε θα έρθω πίσω, άρα δεν είναι θέμα σήματος, γιατί από σήμα όπως είδατε τα πήγε τέλεια. Θα έρθω λοιπόν πίσω, θα κάνω μία στροφή εδώ, ωραία, πάει πιο αργά από τη Mini 3 προφανώς, και πάμε άλλη μία φορά να δούμε, να μας βγάλει τον κόφτη. Είμαστε στα 3,8 μέτρα, το πάω στα 3 μέτρα, ωραία, 2,9, και πάμε ίσια μπροστά. Αυτή είναι η maximum ταχύτητα που έχει με το κινητό τηλέφωνο να μας ξαναβγάλει τον κόφτη. Περιμένουμε περίπου που θα τον βγάλει
Να το. Max Flight Distance Reach. Άρα σε περιορίζει αρκετά, θα έλεγα. Βέβαια δεν είναι κακό. Δεν είναι κακό, να σας πω την αλήθεια, γιατί όπως προείπα, με το τηλέφωνο έχουμε περιορισμένες δυνατότητες χειρισμού. Οπότε καλό είναι να το έχεις κοντά, αλλά σε ύψος είμαστε πάρα πολύ καλά. Νομίζω ότι σε ύψος είναι πάρα πολύ καλά. Εάν σε κάποια άλλη στιγμή που δεν θα έχει τόσα κοράκια γύρω-γύρω, θα προσπαθήσω να το τερματίσω και σε ύψος. Αλλά ήδη φτάσαμε σε ένα πολύ καλό ύψος για το κινητό τηλέφωνο και έρχομαι πίσω. 100% πετάω αυτή τη στιγμή με το κινητό τηλέφωνο και θα έρθω να το προσγειώσω, να δούμε πόσο καλά μπορούμε να κάνουμε προσγείωση πάνω στο landing pad που έχω. Αν και το Flip είναι ένα drone το οποίο έχει αρκετά μεγάλη επιφάνεια για το βάρος του προφανώς. Όπως είδατε έκανα και ένα λαθάκι εκεί. Όχι, μια χαρά. Κρατάμε κάτω. Από τις καλύτερες προσγειώσεις που έχω κάνει και τις έκανα με χειριστήριο με το κινητό τηλέφωνο. Βοηθάει και ο καιρός βέβαια. Άρα είδαμε Max Flight Distance, έχει κόφτη. Δεν έχει πρόβλημα με σήμα. Το Neo έχανε το σήμα. Μου είχε χάσει το σήμα. Αν θυμάστε, σε ένα βίντεο που είχα κάνει με το Neo, είχε χάσει το σήμα. Εν τω μεταξύ το είχα πάει σε ένα οικόπεδο που ήταν με σειρματόπλεξη γύρω-γύρω. Άρα δεν μπορούσα να μπω μέσα, να πάω πιο κοντά, να μου πιάσει το σήμα για να το φέρω πίσω. Return to home δεν έχει. Και θυμάστε που έκανα εκεί πέρα, προσπαθούσα να κρατήσω ψηλά το iPad, τότε είχα πετάξει, για να μπορέσω να πιάσει σήμα και να το φέρω σιγά σιγά κοντά. Εδώ πέρα δεν είχαμε θέμα σήματος, κανένα, καρφί το σήμα, αλλά έχει τον κόφτη. Θεωρώ ότι καλά έχουν κάνει και έχουν βάλει κόφτη με χειριστήριο το κινητό τηλέφωνο για λόγους ασφαλείας. Δεν μπορούμε να κάνουμε καλούς χειρισμούς με το κινητό τηλέφωνο, μπορούμε να κάνουμε μόνο τους βασικούς χειρισμούς. Μπρος, πίσω, αριστερά, δεξιά και πάνω κάτω. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!